Όχι, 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 όχι άλλο Βαλεντίνο. Τόσα χρόνια ίδιες μ***τις. Μας έχουν πρίξει τα σκότια. Και γενικά πολλά όργανα. Τι να κάνεις του Αγίου Βαλεντίνου? Ό,τι κάνω και του Αγίου Μελετίου. Πανηγύρι, μαλλί της γριάς, κλαρίνο. Και να σταματήσει αυτό το πράγμα με τις σοκολάτες του Αγίου Βαλεντίνου. Ξέρετε τι γίνεται στον εγκέφαλο όταν τρώμε σοκολάτα? Όχι, ξέρετε. Θα σας συστήσω. Παιδιά, από εδώ ενδορφίνες. Ενδορφίνες, τα παιδιά. Οι ενδορφίνες εκρίνονται στον εγκέφαλο όταν κάνουμε σεξ, όταν ζούμε τις φαντασιώσεις μας και όταν τρώμε σοκολάτα. Και έρχεσαι εσύ αυτή τη μέρα και αγοράζεις λουλούδια, αρκουδάκια. Γιατί? Και το καλύτερο είναι το άλλο. Βιολί, εμείς δεν γιορτάζουμε μόνο σήμερα, γιορτάζουμε όλο τον χρόνο. Σπάς το βιολί, όχι, όχι, σκάψε το βιολί. Αν γιόρταζες τον έρωτα όλο τον χρόνο, θα είχες αλλεργία στην γύρι. Αυτό είναι η φαντασίωσή σου για αυτή τη μέρα? Ένας βαριεστημένος σερβιτόρος να ανάβει με μισοτελειωμένο αναπτήρα ένα κερί σε σχήμα ερωτευμένη κύκνη που τα κεφάλια του σχηματίζουν καρδουλά. Γιατί στα λέω όλα αυτά? Γιατί ξέρω ότι και εσύ έχεις βαρεθεί. Ξέρω ότι και εσύ είσαι μαζί μας. Ότι είσαι ο ήρωας που θα ρίξει γροθιά. Ή καλύτερα μπουκέτο στα μπουκέτα που θα κυκλοφορήσουν σε λίγες μέρες. Είσαι το κακό σπυρί στο δάχτυλο του Θεού έρωτα όταν πάει να ρίξει το βέλος του. Είσαι ο άνθρωπός μας. Είσαι η ελπίδα μας. Και όλοι ξέρουμε ότι μετά από αυτή τη φράση λέει κάτι που γίνεται κατά κόρον του Αγίου Βαλεντίνου. Λες και τις άλλες μέρες εμείς δεν μπορούμε να... Μωράκι μου, μωράκι μου. Έλα Ζουζουνά. Ναι, 14 Φεβρουαρίου. 2 εισιτήρια, ναι. Όχι, σε κλείσε. Έλα, σε κλείσε. Έλα, γεια. Λοιπόν, πώς θα στο δεις? Λες 3 φορές αποτάσσω με τον Αγίο Βαλεντίνο. Έτοιμος? Αποτάσσεσαι τον Αγίο Βαλεντίνο. Αποτάσσεσαι τον Αγίο Βαλεντίνο. Αποτάσσεσαι τον Αγίο Βαλεντίνο. Και interaction και μοιράζω αυτό το βίντεο με αλλήλους. Γιατί μεταξύ μας η σοκολάτα δεν είναι μόνο αγάπες, έρωτες και γούτσου γούτσου. Η σοκολάτα είναι φαντασίωση. Αυτό τώρα γιατί το έκανες ρε με το τηλέφωνο? Συντεμάρε το Αγίου Βαλεντίνου. Τέλος πάντων, είναι καλό το take. Να γράψουμε άλλο ένα ή να βγω? Βγαίνω, έτσι? Έγινε.